Γεια σας παιδιά, Ντύρης εδώ και σήμερα έχουμε άλλο και ένα βίντεο. Λοιπόν παιδιά, μόλις γύρασα από έναν τρελό αγώνα με πολλή φασαρία, αλλά εν τέλει κερδίσαμε. Να σας δείξω και το κύπελο. Αυτό εδώ πέρα είναι το κύπελο. Είναι τεράστιο. Αυτά. Και να σας μιλήσω για πόσες φάσεις είχαμε. Λοιπόν, το σκορ πήγε 7-5, κερδίσαμε. Έβαλα 2 σέντρες, ένα πέναλτι και ένα φάουλ που εκτελέστηκε πάρα πολύ καλά, πιστεύω για μένα. Ναι, πήγαμε πολλές, είχαμε ελάχιστες όμως φάσεις, αλλά εν τέλει καταφέραμε να βάλουμε το στόχο μας, να το πάρουμε. Αυτό εδώ πέρα είναι. Και μαζί με αυτό μας δώσαν και δώρο μια κούπα για να βάζουμε λουλούδια. Έκανα σας το φέρω να το δείτε. Να την κούπα. Φέρει και το μικρόφωνο. Αυτή εδώ πέρα είναι. Είναι λίγο πιο μικρό από το κύπελο. Μισό λεπτό. Ωραία. Τόσο είναι το κύπελο. Ναι. Πόσο μεγάλο είναι το κύπελο? Είναι λίγο μεγάλο. Μοιάζει με κανονικό τέτοιο του ποδοσφαίρου. Βασικά του ποδοσφαίρου είναι, αλλά για μεγάλους. Επίσης θέλω να πω ένα μεγάλο συγχαρητήρια στην Πορτογαλία που πήρε το Nations League. Αγαπώ τον Κριστιάνο. Και αυτά. Από την αρχή εγώ ήξερα ότι η Πορτογαλία θα το πάρει πάλι. Από το 19 και μετά δεν το πήρε. Ήρθε τώρα η στιγμή το 25 να το πάρει. Και ο πατέρας μου πίστευε ότι η Ισπανία έχει τις πιθανότητες να το πάρει. Δεν το πήρε. Το πήρε η Πορτογαλία και το πήρα κι εγώ. Αυτό εδώ πέρα. Αυτό για το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, κουδουνάκι και μπανάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Εγγραφή στο κανάλι μου και θα βγάλω και ένα short για να σας δείξω το κύπελο. Όλο το είναι αυτό. Ωραία. Και γεια σας.